Η μερίδα για τη σύζευξη πολιτισμού και τουρισμού πραγματοποιήθηκε στο ΤΕΙ του Πύργου για την ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς με την τουριστική ανάπτυξη της Ηλίας. Η πρωτοβουλία για την πρώτη επιστημονική ημερίδα πολιτισμού και τουρισμού ανήκει στο Τμήμα Διοίκησης Οικονομίας, Επικοινωνίας, Πολιτιστικών και Τουριστικών Μονάδων στο πλαίσιο της δραστηριότητας ως πόλο εκπαίδευσης, ανάπτυξης, παιδείας και πολιτισμού. Το τμήμα εγκαινιάζει μια σειρά επιστημονικών θεματικών ημερίδων που προσεγγίζουν τη δυναμική της σχέσης μεταξύ πολιτισμού και τουρισμού και στοχεύουν στην προβολή των πλεονεκτημάτων του νομού Ηλίας ως τουριστικού πόλου έλξης, στην προαγωγή της Ηλίας σε φορέα πολιτισμού, με όχημα την τοπική πρωτοβουλία και επιχειρηματικότητα και στην αποτελεσματική και δημιουργική εμπλοκή της τοπικής αυτοδιοίκησης σε δράσεις σχετικές με τον πολιτισμό και τον τουρισμό. Αυτή η πρωτοβουλία για την υλοποίηση κύκλου ή καλύτερα κύκλου θεματικών επιστημονικών ημερίδων φιλοδοξεί κάτι ξεχωριστό. Κάτι που ίσως για άλλες ακαδημαϊκές κοινότητες είναι αυτονόητο. Φιλοδοξεί να σηματοδοτήσει την αλλαγή, τη μετάβαση δηλαδή, τη δημιουργία ενός νέου οδικού χάρτη που η πορεία του θα εγκολπήσει τις προσδοκίες επιστημονικές και ερευνητικές των φοιτητών. Η Ελλάδα αποτελεί κορυφαίο τουριστικό προορισμό παγκοσμίως. Αυτό είναι κάτι που το ξέρουμε όλοι βεβαίως. Τα τελευταία χρόνια ο αριθμός των τουριστών αυξάνεται σταθερά και αναμένεται ότι οι επισκέπτες θα αυξηθούν σε 20 εκατομμύρια στα επόμενα χρόνια, σχεδόν δηλαδή το διπλάσιο του πληθυσμού της χώρας. Σαν βασικός τομέας της οικονομίας, ο τουρισμός αποτελεί το 18% του ΑΕΠ της Ελλάδας. Απασχολεί περισσότερα από 900.000 άτομα και είναι η μεγαλύτερη πηγή άδειλων πόρων της χώρας. Ας πούμε το 36% ήταν το 2007. Σήμερα λειτουργούν περισσότερα από 9.000 ξενοδοχεία στην Ελλάδα. Το γεωγραφικό εύρος των τουριστικών προορισμών είναι ιδιαίτερα μεγάλο εξαιτίας του γεγονότος ότι η Ελλάδα διαθέτει πάνω από 6.000 μεγάλα και μικρότερα νησιά. Απότερος σκοπός είναι η ακαδημαϊκή πληρότητα του Ιδρύματος που θα οδηγήσει στην πνευματική ανέλυξη των φοιτητών μέσω της έγκυρης και ενεργής επιστημονικής πράξης. Τρίτος βασικός πυλώνας και αιχμής της τεχνολογίας, ας πούμε αυτή τη στιγμή, είναι η αξιοποίηση του ιστού και του διαδικτύου που αποτελεί ένα φαινόμενο το οποίο έχει κοινωνικές επιπτώσεις, κοινωνικές εξελίξεις, οι οποίες είναι ακόμα εν εξελίξει και μελετούνται. Δημιουργεί κοινωνικά φαινόμενα τα οποία μέχρι τώρα δεν υπήρχαν. Και καταλαβαίνετε, δημιουργεί και πολλές νέες δυνατότητες και νέα μοντέλα λειτουργίας μιας επιχείρησης. Αξίζει να αναφερθεί ότι το τμήμα δραστηριοποιείται σε τομείς συναφείς με την αυταξία του νόμου Ηλίας ως σημείο αναφοράς για τον πολιτισμό και τον τουρισμό και φιλοδοξεί να συνδέσει την τριτοβάθμια εκπαίδευση με μια υπερκείμενη ανάγκη για πολιτιστική και τουριστική ανάπτυξη στην περιοχή. Σήμερα είχαμε εδώ στο τμήμα Διοίκησης Οικονομίας και Επικοινωνίας Πολιτιστικών και Τουριστικών Μονάδων, ουσιαστικά μια νέα εφετηρία. Μια εφετηρία που εγκαινιάζει ως ένα σπόνδυλος ενός ευρύτερου σχεδιασμού, πρωτοβουλίες οι οποίες θα έχουν θεματολογία βεβαίως επιστημονικού περιεχομένου, θεματολογία όμως η οποία μπορεί να αγγίξει ευρύτερα το κοινωνικό σύνολο της περιοχής του Πύργου και γενικότερα της περιοχής. Με τίτλο «Πολιτιστική κληρονομιά και τουρισμό στην Ηλία, δυναμικές και πλεονεκτήματα της σύζευξης», ξεκινήσαμε, ανοίξαμε την αυλαία των επιστημονικών θεματικών ημερίδων. Στόχος μας ποιος είναι? Θα έλεγα είναι διτός ο στόχος. Είναι καταρχήν η δημιουργία προστιθέμενης αξίας στους φοιτητές, άρα είναι επιστημονικός από τη μία. Από την άλλη, είναι ένας στόχος ευρύτερα μιας εξωστρεφούς δραστηριότητας του τμήματος, στα πλαίσια, αν θέλετε, όχι μόνο της βιωσιμότητας, αλλά της δημιουργίας προϊόντος για την κοινωνία. Ξέρετε, το συγκριτικό πλεονέκτημα και του τουρισμού και του πολιτισμού που έχει ο νομός Ηλίας και που αποσπασματικά και κατά περιόδους έχει γίνει προσπάθεια να αξιοποιηθεί, τίθεται πλέον στο μικροσκόπιο και της επιστημονικής, αν θέλετε, τεκμηρίωσης. Στα πλαίσια αυτά και η δική μας πρωτοβουλία σήμερα, με την συμμετοχή και εισηγητών και εκτός του τμήματος, όπως τον κύριο Λιάγκουρα, που τον ευχαριστώ και ιδιαίτερα για την συμμετοχή του και την ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα εισήγησή του από την Εφορία Αρχαιοτήτων της Ηλίας, θα διαμορφώσει μια νέα πραγματικότητα, δηλαδή να ενεργοποιηθεί αυτό που θα έλεγα είναι και προσδοκία μας η όλη η ακαδημαϊκή κοινότητα αλλά και η κοινωνία, ότι εδώ αυτό το τμήμα είναι ένα κύτταρο που μπορεί να λειτουργήσει ως ένας οργανισμός
ένας οργανισμός προώθησης σκέψης και προβληματισμών επιστημονικά τεκμηριωμένων, οι οποίες όμως μπορούν να αξιοποιηθούν ευρύτερα από την κοινωνία. Πάντως, την ίδια στιγμή, οι σπουδαστές δεν κρύβουν τον προβληματισμό τους για την έλλειψη καθηγητών σε ορισμένα μαθήματα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, ενώ ήδη διανύουν την πέμπτη διδακτική εβδομάδα, καθημερινά να χάνουν διδακτικές ώρες, ουσιαστικά να τρέχει το εξάμηνο με πολλά κενά. Είναι μια πρωτοβουλία του τμήματός μας που ασχολήθηκε περαιτέρω με την ανάπτυξη του τόπου, έτσι ώστε να υπάρξει ανάπτυξη και μια ευρέως δοκιμασία και για τους φοιτητές αλλά και για τους καθηγητές μας. Με πρωτοβουλία τον κύριο Παναγιωτόπουλο για την ανάπτυξη του ΤΕΗ μας. Το τμήμα είναι καλό, είσαι ικανοποιημένη από τις σπουδές σου μέχρι τώρα στο τμήμα? Όχι, από την έλλειψη καθηγητών. Δηλαδή το εξάμηνό μας έχει πάει πίσω. Είναι η πέμπτη διδακτική εβδομάδα που μαθήματα δεν γίνονται. Σε αυτό το θέμα πρέπει να υπάρξει... Από πλευράς αντικειμένων σπουδών είναι ένα καλό τμήμα το τμήμα? Φυσικά. Ναι. Φυσικά, νομίζω ότι ο τουρισμός είναι ανάπτυξη και για τη χώρα μας, αλλά και για τον τόπο εδώ. Και έχει και διάφορους κλάδους που μπορείς να ασχοληθείς. Μετά, αφού τελειώσεις τη σχολή, μπορείς να επιλέξεις τον κλάδο, τον αντίστοιχο που θες εσύ. Γιατί έχει και πολιτισμό, έχει και τουρισμό. Και ανάλογα στο ενδιαφέροντά σου, έχει και μουσιολογία. Μπορείς να ασχοληθείς πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και μέσα ενός. Αγάπη, είναι αυτό δηλαδή με τους καθηγητές σας? Ναι, αυτή η οργάνωση που λείπει από το ΤΕΙ. Αυτό μόνο.